Γεια σας, σας δείχνω τα δυναμητάκια μου μέρος 2. Πιο πολύ εδώ θέλω να επικεντρωθώ στις γουρούνες. Βλέπετε έχουμε 3 πακέτα Zeus και ένα Μεφίστομαν. Μεφίστομαν βασικά δεν είναι γεμάτες. Λοιπόν, εδώ είναι γεμάτες. Εδώ γεμάτες. Εδώ τώρα Μεφίστομαν έχω. Αυτό εδώ που είναι το λεγόμενο δυναμητάκι από τα σπίρτα που βάζεις στο σπίρτο το κόκκινο. Εδώ είναι 6 γουρούνες σε μία νομίζω. Δεν θυμάμαι, ναι. Εδώ είναι 2 γουρούνες σε μία. Εδώ είναι από αυτές που έχω κάψει γουρούνες. Θα κάνω και ένα βίντεο με τη γόμα ανάφλεξης. Να δείτε πως γίνεται. Τάπες εδώ. Ένα λεπτό να βρω μια κανονική γουρούνα. Να, αυτή δεν είναι κανονική απείραχτη. Αυτή και... μόνο αυτή. Λοιπόν. Και 3 σπιρτοκούτα. Ένα μασούρι. Τώρα σας τα είχα δείξει και στα άλλα. Τα δυνατά μου είναι αυτά εδώ και τα βαρελάκια. Έχω βέβαια και ένα καταγόνο, κάτι μπαλάκια, κάτι αυτό πάνω στον αέρα. Στις κάστρες αυτά, φουσκράκια. Θα κάνω άλλο βίντεο με αυτά. Μέσα σας είχα δείξει το άλλο τις βουρίτσες που είχε αδελφός μου, αλλά μου έδωσε λίγες. Σφυρίχτρα χειρός. Ναι. Και συντριβάνι. Και κάτι με λισοαεροπλανάκια θα κάνω με αυτά βίντεο. Αυτά, γεια σας και ευχαριστώ. Αν θέλετε αφήστε ένα like ή subscribe και αν σας άρεσε, αν δεν σας άρεσε comment. Ευχαριστώ, γεια σας.